Μπορεί κάποιος αρχάριος να βγάλει χρήματα από το διαδίκτυο? Η απάντηση είναι ναι, μπορεί. Η επόμενη ερώτηση που θα έκανε κάποιος αρχάριος είναι σε πόσο καιρό? Αυτό εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, αλλά θα σας εξηγήσω γιατί αυτό είναι μια λάθος ερώτηση. Το να πάρει απόφαση κάποιος να βγάλει χρήματα από το διαδίκτυο δεν είναι μια απλή απόφαση. Θα πρέπει να εξοπλιστεί με υπομονή, θέληση και προπαντός πίστη στον εαυτό του. Θα πρέπει να έχει έναν χάρτη που να του δείξει τα βήματα που πρέπει να κάνει για να έρθει πιο κοντά στο αποτέλεσμα που θέλει. Χωρίς δράση, τίποτα δεν είναι εφικτό. Το ότι θα βγάλεις χρήματα από τον υπολογιστή σου δεν σημαίνει ότι δεν θα κάνεις και τίποτα. Θα πρέπει να μάθει να χτίσει την επιχείρησή του με όλα τα διαθέσιμα μέσα, όπως το Google SEO, το YouTube, το Facebook, το TikTok και το Instagram. Ο αρχάριος σε σχέση με αυτόν που γνωρίζει ή το κάνει ήδη, δηλαδή χτίζει την online επιχείρηση, είναι ότι πήρε δράση. Ξεκίνησε να κάνει κάτι. Ο μόνος σίγουρος τρόπος να μην καταφέρει κάποιος κάτι online είναι να βλέπει το ένα βίντεο μετά το άλλο και να μην κάνει τίποτα. Πολλοί άνθρωποι πραγματικά το θέλουν, δηλαδή θέλουν να βγάλουν χρήματα από το διαδίκτυο, αλλά δεν ξέρουν από πού να ξεκινήσουν. Ξεκίνα σήμερα στο xnetwork.gr, κλειστό κλαμπ που σε μαθαίνει για online επιχειρήσεις, ηλεκτρονικά καταστήματα, print on demand, γραφιστική, freelancing και πολλά άλλα. Θυμήσου, χωρίς πράξη μην περιμένεις να δεις αποτελέσματα. Ξεκίνα σήμερα στο xnetwork.gr και θα τα πούμε στην άλλη πλευρά.